γελιογράφος. Αυτά εδώ στο κόκκινο. Ψυχαλίζει σήμερα, ψιλοβρέχει. Και βεβαίως όταν γίνεται κάτι τέτοιο, χρόνια τώρα το έχω μάθει, τα ραδιόφωνα και τα μέσα ενημέρωση και ειδικά η τροχεία έλεγαν προσοχή για την ολισθηρότητα του οδοστρώματος. Μετά ερχόντουσαν και τα μαντάτα. Μια σύγκρουση εδώ, μια σύγκρουση εκεί, δύο φύγανε από εδώ, τρεις χάθηκαν από εκεί, πάλι προχθές είχαμε δυστύχημα. Καθημερινά στους δρόμους ολόκληρες πόλεις χάνονται και επιμένουμε εδώ ότι το θέμα αυτό πρέπει να ανοίξει και να γίνει ακόμα πιο λαϊκό, κατανοητό, ουσιαστικό και από το ραδιόφωνο να φύγει στις γειτονιές για να το κουβεντιάσουμε το πράγμα. Πριν από μέρες, όταν ξεκινήσαμε αυτή την κουβέντα εδώ, πήρα ένα mail από το Ίδρυμα Ρόζα Λούξεμπουργκ και μέσα σε όλα που μου έλεγαν οι φίλοι από εκεί, μου έδωσαν και μια σειρά από links που πήγα και είδα μια πολύ ωραία δουλειά που έχει γίνει. Η ελληνική ή μέρος επιστημονικής κοινότητας έχει κάνει δουλειά, πολύ σοβαρή δουλειά. Και εδώ βάζουμε λοιπόν εμείς το θέμα με τον καλεσμένο μας, τον συγκοινωνιολόγο πολεοδόμο, τον κύριο Κοσμά Αναγνωστόπουλο. Καλημέρα. Καλημέρα και από μένα. Αυτό που θέλω να βάλω, επειδή έχει αλλάξει λίγο ο χάρτης, ο χάρτης τοπικής αυτοδιοίκησης και επειδή έχουν έρθει και νέοι άνθρωποι και στην περιφέρεια και στις περιφέρειες μάλλον και στους δήμους, να ξεκινήσουμε μάλλον από εκεί, μην περιμένουμε από το κράτος. Θα μπορούσαμε να βάλουμε λοιπόν ζητήματα εκπαίδευσης σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά πολιτών αλλά και τοπικής αυτοδιοίκησης στο θέμα της αυτοκίνησης και της ασφάλειας των πολιτών στην πόλη. Ναι, λοιπόν, το θέμα να το πιάσουμε καταρχάς από το στρατηγικό του κομμάτι, γιατί εκεί είναι που μπορούμε να έχουμε θεαματικά αποτελέσματα, δηλαδή αλλάζοντας στρατηγική για την κινητικότητα στις πόλεις. Και αυτή η αντίληψη που θέλω να μεταφέρω εδώ λέει το εξής, ότι αν δεν αλλάξουμε τη συμμετοχή του αυτοκινήτου, της αυτοκίνησης, στις μεταφορές, στο δημόσιο χώρο, τον τρόπο με τον οποίο κινείται, σταθμεύει, υπάρχει σε αυτό το δημόσιο περιβάλλον, δεν μπορούμε να έχουμε πολύ θεματικά αποτελέσματα, παρότι σίγουρα υπάρχουν και άλλες πολλές παρεμβάσεις και μέτρα και δράσεις που μπορούν να γίνουν σε όλα τα επίπεδα, το εθνικό, το περιφερειακό και το δημοτικό. Σίγουρα αυτό που ενδιαφέρει πάρα πολύ τον κόσμο σήμερα και εκεί ήταν και η δουλειά που είχαμε κάνει για τα ιδρύματα Ρόζα Λουξεμπουργκ και Νίκος Πλατζάς, είναι πάνω στο τι μπορεί να γίνει στις ελληνικές πόλεις στην περίοδο της κρίσης. Mm-hmm. Γιατί το βάλετε στην περίοδο της κρίσης? Καταρχάς γιατί αυτή την περίοδο διανύουμε και πρέπει να απαντήσουμε στο ερώτημα, δεν έχουμε πόρους οικονομικούς, δεν έχουμε προσωπικό, οι πολίτες ας πούμε είναι σε άθλια κατάσταση, ποιες είναι οι προτεραιότητες και τι μπορούμε να κάνουμε τώρα για αυτό το θέμα που πολλές φορές μας μοιάζει και πολυτέλεια. Να πούμε εδώ ότι δεν είναι αλίμονο αν είναι πολυτέλεια το αν θα σκοτώνονται ή όχι οι άνθρωποι στο δρόμο και αν θα σκοτώνονται με διπλάσιους και τριπλάσιους ρυθμούς από ό,τι γίνεται σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Λοιπόν, εδώ λοιπόν εμείς θέλαμε να απαντήσουμε για το θέμα το πώς δηλαδή σε κάποιες δημοτικές αρχές, δεν έχει νόημα να πω αριστερές, οποιαδήποτε δημοτική αρχή θέλει να κάνει κάτι για αυτό το θέμα στο Δήμο, ποια είναι τα μέτρα που μπορεί να πάρει τώρα, τα οποία είναι από οικονομικά έως δωρεάν πολλές φορές, έως φτηνά, έως με τη συμμετοχή των πολιτών ας πούμε κάποια πράγματα, τα οποία μπορούν να βελτιώσουν θεαματικά έτσι, την οδική ασφάλεια. Και όταν μιλάμε για οδική ασφάλεια, δεν μιλάμε μόνο για την ασφάλεια του ίδιου του αυτοκινήτου και του αυτοκινητιστή, αλλά και όλων των χρηστών του δρόμου, έτσι, των πεζών, των ποδηλάτων, της δημόσιας συγκοινωνίας, τουλάχιστον ισότιμα, για να μην πω ότι πρέπει να δοθεί και απόλυτη προτεραιότητα στα άλλα μέσα μεταφοράς, στα πιο φιλικά, στο περιβάλλον, τα πιο φιλικά ας πούμε, στην κοινωνία και ειδικότερα στα χαμηλότερα εισοδηματικά στρώματα. Έτσι εκεί να εστιάσουμε και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για αυτά. Λοιπόν, εγώ να βάλω μερικά ερωτήματα. Σας έλεγα και έξω ότι με την ομάδα που έχετε θα θέλαμε να είχαμε μια συνεργασία. Τώρα διαφωνώ τι είναι, ένα εργαλείο είναι. Δηλαδή να μεταφέρουμε ουσιαστικά τη σκέψη και τη γνώση σας ένα και στις γειτονιές να ανοίξει διάλογος και κουβέντα και με τις τοπικές αυτοδιοίκησεις όπου μπορούμε, όσους μπορούμε και όσους θέλουν να ακούσουν. Βεβαίως, οπότε υπάρχει μια σκέψη δικιά μας αν κουβεντιάστε το, αν θα το αποδεχτείτε και εδώ είμαστε. Πολλοί θεωρούν, και συμφωνώ μαζί σας, ότι αυτά είναι μικρά πράγματα και η αριστερά έχει να λύσει τα μεγάλα θέματα της επαναστατικής αλλαγής της κοινωνίας. Αλλά το θέμα είναι να υπάρχουμε μέχρι τότε.
Δηλαδή να μας έχει φάει κάποιο μηχανάκι, να μην έχουμε σκοτωθεί από τη μοτοσυκλέτα μας, να μπορούμε να περάσουμε από τη διάβαση, να τη ζήσουμε την αλλαγή δηλαδή. Επ' αυτού καταρχήν, πόσο μεγάλα είναι τα μικρά, θέλω να ρωτήσω. Τα μικρά, τα λεγόμενα μικρά, αν μιλάμε τώρα για την κινητικότητα των πεζών, έτσι, για το ποδήλατο, για τη δημόσια συγκοινωνία, είναι πάρα πολύ μεγάλα και με την άμεση έννοια, ας πούμε, της πρόκλησης ατυχημάτων και σε αυτούς τους χρήστες, αλλά και με την έννοια της κινητικότητας, που η κινητικότητα στην πόλη είναι θέμα του πώς θα προσεγγίσεις, ας πούμε, την εργασία σου, πώς θα αναζητήσεις νέες ευκαιρίες. Ακούστε τώρα, ήρθε η Αλεξάνδρα πάνω από την αίθουσα σύνταξης, γιατί έσκασε είδηση τώρα. Υπάρχει μια τραγική είδηση, γιατί η γυναίκα η οποία επιχείρησε να περάσει από τις γραμμές του τραμ στην στάση Φλίσβου, στη λεωφόρο Ποσειδώνους, χτυπήθηκε από το τραμ, διαμελίστηκε το πτώμα της. Αυτή την ώρα βρίσκονται επί τόπου άνδρες της πυροσβεστικής για να γίνει υπερσυλλογή της σωρού. Έχει σταματήσει η κίνηση. Επί τόπου βρίσκονται και άνδρες της τροχέας για να διερευνήσουν τα αίτια. Αλλά πρόκειται για πολλαπλό θύμα στις γραμμές του τραμ. Μάλιστα. Συνεχίζουμε. Μάλιστα. Είδηση έσκασε τώρα για αυτό. Ναι, είναι συνταρακτικό. Καθημερινά γίνεται αυτό όμως και δεν είναι πια είδηση. Δυστυχώς. Δυστυχώς δεν είναι είδηση και είδηση είναι τα πολύ νεκρά. Το γεγονός ότι στην Ελλάδα έχουμε περίπου 1000 νεκρούς ή βαριά τραυματίες το χρόνο από οδικά τροχαία ατυχήματα, δηλαδή περίπου 3 τη μέρα, έτσι, και δεν το παίρνει κανείς χαμπάρι, παρά μόνο όταν σκοτωθούν μαζικά, δεν είναι μικρό πρόβλημα, είναι πολύ μεγάλο κατά τη γνώμη μου. Έτσι, όταν παγκοσμίως οι θάνατοι από τροχαία ισοδυναμούν με 10 πτώσεις τζάμπο, αεροπλάνο τζάμπο την ημέρα, δηλαδή γύρω στους 3.000 νεκρούς και 30.000 τραυματίες, και αυτές είναι μόνο οι άμεσες απώλειες. Αυτό δεν είναι μικρό. Δηλαδή, πόσοι σκοτώθηκαν στους δίδυμους πύργους. Mm-hmm. Δηλαδή, αν βάλουμε τα συγκριτικά, μπορεί να μην είναι τόσο θεαματικό το να σκοτώνονται ένας-ένας, αλλά όλοι μαζί είναι κάτι το οποίο πρέπει να κάνουμε κάτι άμεσα. Και η αριστερά, ειδικά όπου περνάει από το χέρι της, είτε στο επίπεδο της αντίστασης, είτε στο επίπεδο, ας πούμε, της διακυβέρνησης, διαχείρισης κάποιων πραγμάτων, που καλύτερα να μην είναι διαχείριση από τα έτοιμα και με τα έτοιμα, να μπουν και κάποιες ριζικές τομές, έτσι να αλλάξουν λίγο τα πράγματα. Να σας ρωτήσω, όταν τώρα που θα έρθει η αριστερά στα πράγματα, η τροχέα δεν θα γράφει, δεν θα φοράμε κράνος? Αν δεν φοράμε ζώνη, θα έχουμε ή δεν θα έχουμε ποινή? Η ποινή στην ιστορία της επιβολής είναι σωστό μέτρο? Ναι. Λοιπόν, οπωσδήποτε θα πρέπει να φοράμε κράνος και ζώνη και να τηρούμε, ας πούμε, τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Πρέπει να εστιάσουμε πάρα πολύ σε επικοινωνιακές, ας πούμε, καμπάνιες και κινήσεις οι οποίες θα εκπαιδεύσουν τον κόσμο. Πρέπει να λάβουμε όλα τα μέτρα μας ώστε το οδικό περιβάλλον να είναι απόλυτα ασφαλής στο βαθμό που γίνεται, έτσι, όσα δηλαδή έχει να κάνει η κάθε αρχή του κάθε τόπου, ας πούμε, να τα κάνει. Και ταυτόχρονα, εντάξει, πρέπει να υπάρχει και κάποιος ελεκτικός μηχανισμός. Το αν θα είναι τώρα μια απειλητική στο ύφος και στο ήθος, ας πούμε, αρχή ασφαλείας, η οποία θα αφήνει, για παράδειγμα, τους αστυνομικούς της Δέλτα και της Δίας να καβαλάνε τα πεζοδρόμια και να κάνουν ό,τι γουστάρουν, να πηγαίνουν αντίθετα στο ρεύμα, και θα εξαντλεί, ας πούμε, την αυστηρότητα στον απλό πολίτη. Αυτό είναι ένα θέμα να το δούμε. Mm-hmm. Όπως επίσης να δούμε και τα πρόστιμα. Ο Σύλλογος Συγκοινωνιολόγων στις θέσεις του λέει ότι προτιμούμε καλύτερους ελεκτικούς μηχανισμούς με χαμηλότερα πρόστιμα, παρά ανύπαρκτους ελεκτικούς μηχανισμούς με πάρα πολύ ψηλά πρόστιμα. Με μεγάλα πρόστιμα. Έτσι. Αυτά είναι θέματα στα οποία έχουν γίνει έρευνες και από τους συγκοινωνιολόγους και από άλλους επιστήμονες, γιατί είναι διεπιστημονικό το ζήτημα της οδικής ασφάλειας. Έτσι, συμμετέχουν και γιατροί, υπάρχουν δηλαδή, δεν είναι μόνο θέμα των συγκοινωνιολόγων. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να υπάρχει και μια κεντρική δημόσια αρχή, ένας φορέας ο οποίος θα το μελετά διαρκώς το θέμα, θα κάνει monitoring, θα συλλέγει στοιχεία, θα συμμετέχει στη λήψη αποφάσεων και στη διαμόρφωση του θεσμικού πλαισίου κατάλληλα κτλ. Λοιπόν, σε ένα άλλο πλαίσιο πολιτικό εξουσίας κτλ., σαφέστατα και πρέπει να δούμε πώς οι σωστοί κανόνες οδικής κυκλοφορίας και συμπεριφοράς στον οδικό χώρο και στο δημόσιο χώρο θα πρέπει με κάποιο τρόπο να τηρούνται. Έτσι. Να σας ρωτήσω κάτι. Γιατί το μοναδικό ευρωπαϊκό μέρος είναι το Ελευθέριος Βενιζέλος, και το λέω στο κομμάτι της οδικής ασφάλειας, γιατί όλοι έχουμε περάσει από εκεί, όταν πατάς
τη διάβαση, το αυτοκίνητο σταματά. Η γεωταχή, η ταξί, το ίδιο αυτοκίνητο θα σηκωτώσει το κοροπή. Δεν υπάρχει περίπτωση να πατήσει τη διάβαση και να σταματήσει. Ναι, βεβαίως. Όχι μόνο ο κάθε αυτοκινητιστής που μπαίνει στο Ελευθέριος Βενιζέλος θα συμπεριφερθεί διαφορετικά, αλλά και εγώ ο ίδιος που είμαι συγκοινωνιολόγος και είμαι από την πλευρά της βιώσιμης κινητικότητας, συμπεριφέρομαι πάρα πολύ διαφορετικά μέσα στο αυτοκίνητο. Γίνομαι ένα τέρας. Οπότε χρειάζονται κανόνες. Λοιπόν, στο Ελευθέριος Βενιζέλος πιστεύω ότι υπάρχει μια ψυχολογία ότι μπαίνουμε σε ένα άλλο έδαφος. Που είναι με το ένα πόδι στην Ελλάδα και με το άλλο πόδι σε χώρες, ας πούμε, ευρωπαϊκές, που μπορεί να έχουν τα χίλια κακά, μπορεί να μην είναι κομμουνιστικές, έτσι. Αλλά αυτό που θα συναντήσει κανείς κατεβαίνοντας, ας πούμε, στην Κοπεχάγη ή στο Άμστερνταμ ή στο Στρασβούργο, είναι πάρα πολύ διαφορετικό από αυτό που συμβαίνει στην Αθήνα. Κάνε ερωτήσεις βέβαια και νομίζω ότι το θέμα απασχολεί και στεναχωρεί πολλές φορές. Ας πούμε, λέει ένας ακροατής, τι σημαίνει διάβαση πεζών στην Ελλάδα. Πραγματικά είναι να γελάς και να στεναχωριέσαι. Mm-hmm. Ναι, εδώ πέρα πρέπει να πούμε και το εξής. Ένα θέμα λοιπόν είναι το κατά πόσο, ας πούμε, ο κάθε πολίτης τηρεί κάποιους κανόνες που υπάρχουν γενικώς στο θεσμικό πλαίσιο, και ένα άλλο θέμα είναι κατά πόσο η αρχή του κάθε τόπου φροντίζει ώστε αυτοί οι κανόνες να τηρούνται όχι μόνο μέσω την αστυνόμευσης αλλά και με τον κατασκευαστικό τρόπο, δηλαδή με τον σχεδιαστικό τρόπο με τον οποίο σχεδιάζονται οι δρόμοι, οι διαβάσεις, τα φανάρια, όλα αυτά. Mm-hmm. Εμείς εδώ θέλουμε να πούμε ότι είναι το μεγάλο έλλειμμα, δηλαδή μια διάβαση για να τηρηθεί καταρχάς πρέπει να μην έχει παρκαρισμένα αυτοκίνητα πάνω της. Σωστά. Αυτό μπορεί να διασφαλιστεί. Στενεύοντας τοπικά, ας πούμε, το οδόστρωμα, διαπλατείνοντας το πεζοδρόμιο, βάζοντας τα σχετικά κολονάκια και όχι καγκελάκια, τα βραμαπουλικά. Mm-hmm. Έτσι, γιατί τα καγκελάκια αυτά προστατεύουν το αυτοκίνητο από τον πεζό και όχι τόσο το ανάποδο. Μπορεί κανείς να φτιάξει τη διάβαση έτσι. Αν η διάβαση είναι σε μια περιοχή κατοικίας όπου η κυκλοφορία δεν είναι μεγάλη, παρόλα αυτά μπορεί να υπάρχουν μεγάλες ταχύτητες και επικίνδυνες καταστάσεις, μπορεί κανείς ακόμα να ανυψώσει, ας πούμε, τη διάβαση στο ύψος του πεζοδρομίου, να αλλάξει το υλικό της ασφάλτου και να βάλει κυβόλιθους, να δείξει έτσι με έναν τρόπο ότι κοίταξε να δεις, οδηγέ του αυτοκινήτου, δεν έχει προτεραιότητα ο πεζός. Mm-hmm. Και θες δε θες, δεν μπορείς να τρέξεις πάνω σε μια τέτοια διάβαση έτσι όπως την περιγράφω. Αναγκαστικά θα πατήσεις φρένο. Άρα εκεί θα το αξιοποιήσει ο πεζός και ο πεζός πρέπει να μάθει να διεκδικεί τα δικαιώματά του στον δρόμο, γιατί βλέπουμε πάρα πολλούς πεζούς όταν έχουν πράσινο, ας πούμε, στο φανάρι των πεζών και όταν ταυτόχρονα από κάποια άλλη πρόσβαση το αυτοκίνητο έχει αναλάμπον κίτρινο ή πορτοκαλί, όπως το λέμε, βλέπουμε ότι ο πεζός κάθεται και αφήνει προτεραιότητα στο αυτοκίνητο. Αυτό πρέπει να εκπαιδευτούν οι πεζοί εδώ πέρα να το διεκδικούν αυτό το πράγμα. Έτσι, δεν μπορώ, ας πούμε, να βλέπω τη μητέρα με το παιδάκι να δίνει προτεραιότητα και να μην περνάει ποτέ και να κάθεται στην εισίδα του ενός μέτρου και να περνούν δεξιά-αριστερά τα φορτηγά και τα λεωφορεία με 100 χιλιόμετρα την ώρα. Έτσι, και να μην μπορεί να περάσει τον δρόμο. Αυτά όμως είναι και ζητήματα των αρχών. Δηλαδή, όταν λέμε νησίδα ενός μέτρου, γιατί νησίδα ενός μέτρου? Η νησίδα πρέπει να είναι 2 μέτρα. Να μπορεί να χωρέσει η μάνα με το καροτσάκι, να μπορεί να χωρέσει ο ποδηλάτης, να μπορεί να χωρέσει μια οικογένεια με μικρά παιδάκια που τα κρατάει από το χέρι και κάνουν σαν τρελά. Ξέρουμε όλοι πώς κάνουν, ας πούμε, στο δρόμο. Παιδιά, είναι φυσιολογικό είναι αυτό. Υπάρχουν λοιπόν ζητήματα. Να πούμε και κάτι άλλο. Να πω το πολύ βασικό. Το οποίο το έχουν ανακαλύψει ακόμα και οι Αμερικάνοι τώρα τελευταία και το έχουν κάνει σημαία τους. Οι δρόμοι, έτσι όπως είναι σχεδιασμένοι όλες τις προηγούμενες δεκαετίες, είναι αυτό που λέμε υπερδιαστασιολογημένοι. Είναι πληθωρικοί υπέρ του αυτοκινήτου. Του δίνουν πολύ περισσότερο χώρο από ό,τι χρειάζεται. Ή τουλάχιστον από ό,τι χρειάζεται σε ένα σύγχρονο οδικό περιβάλλον, σε ένα πλαίσιο βιώσιμης κινητικότητας. Θα δει κανείς πολλές φορές δρόμους που έχουν 2 λωρίδες και μια λωρίδα στάθμευσης και η δεύτερη λωρίδα κυκλοφορίας γίνεται δίπλο παρκάρισμα. Θα πάμε σε διαφημίσεις. Αν οι ακροατές θέλουν να συνεχίσουμε την κουβέντα, μπορούν να πάρουν τώρα τηλέφωνο στο 3 λεπτό αυτό, αλλιώς θα τη σταματήσουμε εδώ. Ό,τι πει ο λαός στην προκειμένη περίπτωση, να δούμε αν έχουμε πέσει μέσα. Τα λέμε σε λίγο. 105 και 5 στο κόκκινο.
Τραγουδάκι από το Μαραβέγια. Καλή σας ημέρα. Ακούτε τον Κόκκινο, 9 και 32 ακριβώς. Χιόνισε, έμαθα στην Καστοριά. Στην ωραία μας πόλη. Να έχεις λίγα φράγκα να πας μια βόλτα. Αυτό το διήμερο. Η ιστορία της κίνησης και της αυτοκίνησης στους ελληνικούς δρόμους έχει μία σχέση με το Θεό, ξέρετε. Δεν είναι τυχαίο που πολλές γυναίκες παλιά σταύρωναν τους ανθρώπους. Βέβαια, δεν το ξαναδώ. Πριν έρθει η μάνα μας, μας σταύρωνε. Λοιπόν, θα ξανάρθω το βράδυ. Φεύγει με το σκέτα, φεύγει με το αυτοκίνητο, πάει με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Είναι ρίσκο η ζωή σε αυτές τις πόλεις. Αν πάζεις δηλαδή την Αθηνών Πατρών, μπορεί να πεις είσαι δεν είσαι θρίσκος και καμιά δεκαριά πατερημών και μη συνέχιση μας πειρασμών και όλα αυτά να τα πεις, πληρώνεις κιόλας, γιατί είναι και το αντίτιμο να πας να δεις το Θεό έτσι και τους αγγέλους και το διάολο. Σήμερα λοιπόν θα αφήσουμε το κομμάτι των μεγάλων αυτοκινητοδρόμων, των εθνικών δικτύων δηλαδή, ίσως κάποια άλλη στιγμή, και το θέμα των εργολάβων και, και της διαπλοκής και πώς γίνονται οι δουλειές και πώς είναι δυνατόν σε αυτή τη χώρα να προπληρώνει το έργο. Αυτά μόνο εδώ μπορούν να συμβούν. Και απορώ γιατί σε μένα, στον Δοξαρά, στον Πιαντέ, στον Κραουνάκι, γιατί όχι, δεν μας έδειξε τη δυνατότητα το κράτος να κάνουμε κι εμείς ένα δρόμο, να πληρώνει πολίτες, να κάνουμε το έργο και μετά να το εισπράττουμε. Δεν κατάλαβα δηλαδή ποια είναι η διαφορά μεταξύ μιας μεγάλης κατασκευαστικής και ημών. Τέλος πάντων, πάμε στα άλλα, σε αυτά στην πόλη. Αν πας από τον περιφερειακό, θα λέγαμε, για να φύγεις από την Αγία Παρασκευή και να πας από την πίσω μεριά και να περάσεις Χολαργό, Παπάγο και Παπάγο για να μπεις στον περιφερειακό, αν έχεις μοτοσυκλέτα και δεν ξέρεις, νομίζω ότι παίζεις με το θάνατο, καθώς εκεί οι Δήμοι βάζουν σαμάρια, σαμαράκια, ως γαϊδούρια δηλαδή. Και μπορείς να πάθεις πάρα πολύ μεγάλη ζημιά. Και, και στο αυτοκίνητο μπορείς να πάθεις ζημιά. Όχι μόνο να πάθει κάτι το αυτοκίνητο, αλλά να φύγει και ένα γνωστό από το αυτοκίνητο από τον έλεγχό σου και να πάρεις ανθρώπους στο λαιμό. Θα μου πεις γιατί τρέχεις. Γιατί πας πάνω από 40. Ένα ζήτημα είναι αυτό. Υπάρχει όμως και η αντίληψη της τοπικής αυτοδιοίκησης σε μερικές στιγμές που ό,τι του φανεί του λογοστεφανεί. Τα σαμαράκια, παραδείγματος χάρη. Ή τα κολονάκια. Ή οι πολίτες που βάζουν μόνοι τους κολονάκια. Κατά το δοκούν λειτουργεί το σύστημα. Ναι, λειτουργεί κατά το δοκούν. Πρώτον, γιατί δεν υπάρχουν προδιαγραφές και θεσμικό πλαίσιο για αυτά που λέμε μικρά, έτσι. Για το εθνικό δίκτυο υπάρχουν προδιαγραφές και κανείς, ας πούμε, οφείλει να τις ακολουθήσει ή να τους κάνει κριτική και να συζητήσουμε αν είναι σωστές. Για ζητήματα όπως δρόμοι ήπιας κυκλοφορίας, ποδηλατόδρομοι, κυκλικοί κόμβοι χωρίς φανάρια κτλ., αρχίζουμε και έχουμε σοβαρά ελλείμματα στο θεσμικό πλαίσιο και στις οδηγίες κατευθύνσεις που πρέπει να έχουν οι μηχανικοί και οι δήμοι όταν κατασκευάζουν ένα τέτοιο έργο. Οπότε πλέον, ας πούμε, κάθε δημοτική αρχή και ο κάθε πολίτης κάνει ό,τι νομίζει. Μπορεί ο πολίτης να βάλει ένα κολονάκι για να μην σταθμεύει κάποιος το πεζοδρόμιό του και αν θέλετε επί της αρχής είναι σωστό, αλλά μπορεί και να βγάλει ένα κολονάκι που έχει βάλει ο Δήμος και το έχει βάλει με απόλυτα νόμιμο τρόπο και με σχεδιασμό κτλ. Γιατί ακριβώς θέλει να σταθμεύει ο ίδιος στο πεζοδρόμιό του. Όπως παίρνει τον κάδο και τον βάζει στον απέναντι, ναι, ή τον πάει παρακάτω. Ακριβώς. Έχουν μια λογική ιδιωτικότητα. Το θέμα με τα σαμαράκια, για παράδειγμα. Τα σαμαράκια τα μικρά που γνωρίζουμε, τα ελαστικά, αυτά που συνήθως δημιουργούν ένα τράνταγμα στο αυτοκίνητο. Πρώτον, πρέπει να μπαίνουν κάτω από έναν κυκλοφοριακό φόρτο βάσει της νομοθεσίας, άρα μιλάμε για δρόμους γειτονιάς, έξω από σχολεία κτλ. Όμως πλέον υπάρχουν και άλλες σύγχρονες αρχές σχεδιασμού που μπορούν να περιορίσουν την ταχύτητα του αυτοκινήτου, της μηχανής κάπως πιο δύσκολα, με άλλον τρόπο, είτε με σαμαράκια τα οποία είναι πολύ πιο πλατιά, πολύ πιο μεγάλα, όπως ας πούμε όποιος γνωρίζει μέσα στην Πανεπιστημιούπολη έχει κάποια τέτοια. Στο νομίζω και στο Δήμο Κηφισιάς έχει κάποια μεγάλα. Σε διάφορα σημεία, κάποια πολύ μεγάλα, τα οποία σε αναγκάζουν να κόψει ταχύτητα χωρίς να σπάσει το αυτοκίνητο. Ή υπάρχουν ειδικές... Τα όρια ταχύτητας μέσα στην πόλη πρέπει να κουβεντιαστούν. Επιτέλους. Βέβαια. Δηλαδή 60 χιλιόμετρα, 70 μέσα στην πόλη. Και δεν λέω μόνο στη Μεσογείο, αλλά και στους μικρότερους δρόμους. Δεν είναι ένα θέμα. Βέβαια, λοιπόν, εδώ έχω δύο στατιστικά μπροστά μου σε σχέση με το τι συμβαίνει όταν ένας δρόμος, ειδικά τη γειτονιάς, έχει όριο ταχύτητας και χρησιμοποιείται δηλαδή με ταχύτητα πάνω από 30 χιλιόμετρα την ώρα. Το 30 χιλιόμετρα είναι το όριο το κρίσιμο για τους δρόμους γειτονιάς. Λοιπόν, όταν ένας πεζός χτυπηθεί από γιο ταχύ με 50 χιλιόμετρα την ώρα, είναι 7 ή 9 φορές πιθανότερος ο θάνατός του από ότι όταν το αυτοκίνητο κινείται με 30.
Όπως επίσης η οδή ήπιας κυκλοφορίας που λέμε, τέτοιους δρόμους μπορεί να δει κανείς στο νέο ψυχικό, στο Μαρούσι. Επιτυχάνουν μείωση των νεκρών και των βαριά τραυματισμένων κατά 57% έτσι, σε σχέση με έναν απλό δρόμο και γενικά των τροχαίων ατυχημάτων κατά 42%. Αυτά που έρευνα στη Μεγάλη Βρετανία. Το όριο ταχύτητας λοιπόν δεν είναι απλά ένα ζήτημα να βάλουμε μια σήμανση ή να βάλουμε στον κώδικα οδικής κυκλοφορίας ότι πρέπει τα αυτοκίνητα να τρέχουν τόσο εδώ και τόσο εκεί. Είναι κάτι που πρέπει να επιτευχθεί μέσα από την ανακατασκευή και τον ανασχεδιασμό του οδικού δικτύου. Και αυτό πιάνει, αν θέλετε, και το εθνικό οδικό δίκτυο, που υπάρχουν τρόποι, δηλαδή ας πούμε να μην έχει κανείς μεγάλες ευθυγραμμίες οι οποίες προσφέρονται για ανάπτυξη υψηλής ταχύτητας ή να μην έχει ασυνέπεια στο σχεδιασμό του, να μην έχει ένα τμήμα το οποίο είναι για 130 χιλιόμετρα την ώρα και αμέσως μετά το διαδέχεται ένα οδικό τμήμα που είναι για 80 χιλιόμετρα την ώρα, γιατί ο οδηγός είναι συνηθισμένος σε μια άλλη συμπεριφορά μέσα σε αυτό το δρόμο, έτσι. Λοιπόν, υπάρχουν τρόποι σύγχρονοι, δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε κάτι από το μηδέν, έτσι, αρκεί να δούμε τις χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση τουλάχιστον που το έχουν αντιμετωπίσει το ζήτημα πολύ καλύτερα από εμάς. Εμείς, δεν θυμάμαι αν το είπαμε, είμαστε σταθερά στις 2-3 τελευταίες θέσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση στο θέμα της οδικής ασφάλειας. Λοιπόν, αρκεί να κοιτάξουμε λίγο τι έχουν πετύχει στο εξωτερικό, να το φέρουμε στα δικά μας δεδομένα, όχι να το αντιγράψουμε. Τι νοείται στα δικά μας δεδομένα? Δηλαδή το ότι ο αστυνόμος διεκδικεί και κερδίζει ή ο ταξιτζής να μην φορά ζώνη ασφαλείας διότι δεν τον βολεύει. Και πάμε εμείς, εγώ δηλαδή, και στηρίζω ως αριστερός το δικαίωμα του ταξιτζή να μην φοράει ζώνη, δηλαδή το δικαίωμα στην αυτοδιάθεση και στο θάνατο. Σας λέω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Ή ότι ο μοτοσυκλετιστής της ομάδας της ελληνικής αστυνομίας, εργαζόμενος υπάλληλος του κράτους δηλαδή, έχει το δικαίωμα να μην φορά κράνος. Ενώ είναι σαν τιμωρητική άποψη ότι ο Παπακώστας που οδηγεί μοτοσυκλέτα και ο Βαγγέλης δηλαδή οφείλουν, βεβαίως οφείλουν, το θέμα της αυτοδιάθεσης, ό,τι θέλει η ζωή μου, ό,τι θέλω την κάνω. Ναι. Είναι λίγο ταμπού αυτά που πρέπει να τα κουβεντιάσουμε σοβαρά επιτέλους. Φυσικά και πρέπει να τα κουβεντιάσουμε και παραλαμβάνω ότι δεν ως αριστεροί, αν θέλετε, και επιστήμονες, αριστεροί επιστήμονες, δεν λέμε ότι ας πούμε ελληνική ιδιαιτερότητα είναι το θέμα του κράνους ή της ζώνης την οποία ας πούμε πρέπει να τη σεβαστούμε κατά κάποιο δρόμο. Όχι, δεν πρέπει, αυτό δεν πρέπει να το σεβαστούμε, πρέπει να το χτυπήσουμε σαν κακή αντίληψη. Αλλά για παράδειγμα, αν κανείς φέρει στην Ελλάδα, έτσι αντιγράψει τον τρόπο με τον οποίο σχεδιάζονται οι ποδηλατόδρομοι στο Άμστερνταμ ή στην Κοπεχάγη, το πιο πιθανό είναι ότι τα αυτοκίνητα θα παρκάρουν πάνω. Είναι κακή λογική, φυσικά. Σωστό. Και φταίνε αυτοί που θα παρκάρουν. Σωστό. Πάνω, έτσι, αλλά υπάρχει τρόπος για να το αποτρέψουμε αυτό. Mm-hmm. Έτσι, φτιάχνοντας μια διαχωριστική νησίδα, κάποια κολονάκια, ακόμα και γλάστρες βάζουν στη Νέα Υόρκη. Γλάστρες κάνουν και λίγο πιο μεγάλες βέβαια, ας πούμε, για να περιφρουρήσουν το χώρο του πεζού και του ποδηλάτου από το αυτοκίνητο. Εδώ είναι μια καλή ευκαιρία, μιας και αναφέραμε τη Νέα Υόρκη, να πούμε ότι τώρα τελευταία έχει γίνει ένα project, ας πούμε, εκεί πεζοδρόμησης, όχι πεζοδρόμησης, ανάπλασης με κομμάτια πεζοδρόμησης ενός από τους κεντρικότερους δρόμους του Μανχάταν, του Broadway, mm-hmm. έτσι όλοι το γνωρίζουν από ταινίες, όπου εκεί υπήρχαν 4 τουλάχιστον λωρίδες κυκλοφορίας σε αυτό το δρόμο, όπου έγινε μια παρέμβαση, όπως ας πούμε, το αντίστοιχο δικό μας Rethink Athens, έτσι στον κεντρικότερο δρόμο, ας πούμε, της πόλης, όπου αυτές οι λωρίδες ή μειώθηκαν στις 2 και ο υπόλοιπος χώρος αποδόθηκε στον πεζό και στο ποδήλατο, είτε έγινε πλήρης πεζοδρόμηση κάποιων τμήματων. Αυτό δεν έγινε με ένα φαραωνικό έργο, όπως εμείς γνωρίζουμε τα πράγματα στην Ελλάδα από την Ολυμπιάδα και έπειτα. Έγινε με απλές βαφές, με γλάστρες, με κάποιες μεγάλες κοτρώνες που βάλαν σε σημεία που θέλουν να αποτρέψουν την πρόσβαση του αυτοκινήτου. Έγινε με ξαπλώστρες, δώσανε δωρεάν ξαπλώστρες στο δημόσιο χώρο για να πηγαίνει ο κόσμος και να οικειοποιείται αυτό το χώρο, να τον κάνει δικό του και να τον προστατεύει. Βάλανε σκίαση, δηλαδή κάποιες πολύ φθηνές μεθόδους. Εδώ τώρα σε αυτό που λέτε έχετε δίκιο, γιατί και εδώ πρέπει να γίνει μια πολύ μεγάλη δουλειά. Στο τι εννοούμε τι λέμε ελεύθερος χώρος, δημόσιος χώρος, διότι οι κρατιστές και οι δεξιοί θεωρούν το δημόσιο χώρο ως κρατικό χώρο και μεν άλλοι θεωρούν ότι αυτός ο χώρος δεν τους ανήκει ή κάποιοι άλλοι ότι είναι και δικός τους, χρησιμοποιώντας τον και αξιοποιώντας τον κατά το δοκούν. Έχω πάρα πολλές ερωτήσεις, πρέπει να σας πω. Έχω πάρα πολλές παρεμβάσεις
και θα το πάρετε υπόψη σας ότι μάλλον πρέπει να συνεχιστεί η κουβέντα. Να πω μόνο αυτό, μην το ξεχάσω, και η κυρία Κατερίνα Παϊζάνο, ο κύριος Γιώργος Κουτρουμπάς και ο κύριος Σταμάτης Κυριακάκης. Είναι οι τρεις που πάνε στο Σταυρό του Νότου το Σάββατο, θα είναι τα ονόματά σας στην είσοδο και συνεχίζω. Η πόλη μας, μπορεί να μου πει κάποιος, δεν έχει έρθει στη Βέρεια, μπορεί να λειτουργεί διαφορετικά. Στις πόλεις που γνωρίζω. Στις πόλεις που γνωρίζω και ζω. Υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού το οποίο είναι καταδικασμένο να μην υπάρχει στην πόλη. Αυτή είναι τα άτομα με αναπηρία. Τυφλός άνθρωπος στην Ελλάδα να περάσει από τη μια μεριά του δρόμου στην άλλη πρέπει να έχει ή αυτοκτονικές τάσεις ή να είναι ηρωική μορφή. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άνθρωπος με καροτσάκι δεν μπορεί να κινηθεί σε καμία πόλη ή τουλάχιστον σε πολύ λίγες πόλεις μπορεί να έχει αυτό. Δεν μπορεί να έχει πρόσβαση δηλαδή ουσιαστικά στη ζωή. Ακόμα και η αναπηρία των ανθρώπων, σαν και εμένα δηλαδή, όπου είμαι μείωψη. Ξέρετε, ναι, απλώς θεωρείται κάτι πολύ λογικό αυτό. Αλλά είμαι μείωψη, φορώ γυαλιά. Έχω και μια άλλη αναπηρία. Είμαι ψηλός. Ξέρετε πόσες φορές έχω κινδυνεύσει να με αποκεφαλίσει πινακίδα της τροχέας που καλεί τους πολίτες να προσέχει για ένα άλλο ατύχημα. Το ύψος δηλαδή. Όλα είναι όπως του Φανή του Λουλοστεφανή, θέλω να σας πω. Ναι. Αν παρατηρήσετε τα κοιτία των ΕΛΤΑ, είναι ακριβώς για να αποκεφαλίσουν οποιοδήποτε πολίτη περάσει κατά λάθος και έχει το νου του άλλου. Ναι. Εδώ θέλω να επαναλάβω ένα, αν θέλετε, ένα σύνθημα που είπαμε στους αριστερούς δημάρχους και αντιδημάρχους, ότι άτομα μειωμένης κινητικότητας στην Ελλάδα, στις ελληνικές πόλεις, είμαστε όλοι μας. Αυτό πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Έτσι όπως είναι το δικό περιβάλλον, είμαστε όλοι, έχουμε όλοι πρόβλημα προσβασιμότητας. Και έχουμε και πρόβλημα και έχουμε και στιγμές της ζωής μας όπου όλοι έχουμε περάσει, είτε κανείς είναι παιδί, είτε κανείς κουβαλάει παιδί, με καρότσι ή χωρίς, είτε χτυπήσει κάποια στιγμή το πόδι του και δυσκολεύεται να περπατήσει, είτε περάσουν τα χρόνια και είναι ηλικιωμένος, είτε πάθει κάποιο σοβαρό τραυματισμό και είναι αυτό που λέμε ανάπηρος. Άρα εμείς λέμε άτομα μειωμένης κινητικότητας είμαστε όλοι μας και αυτός πρέπει να είναι ο πύχης μας. Δεν είναι η πολυτέλεια την οποία αφήνουμε για το μέλλον. Έτσι, αυτός είναι ο πύχης και εκεί πρέπει να πάμε. Και εδώ ρωτούνε όλοι και λένε όλοι, μα έτσι όπως είναι το οδικό περιβάλλον στην Ελλάδα και στις ελληνικές πόλεις, από πού να πρωτοξεκινήσει κανείς. Λοιπόν, εδώ λέμε πολύ σωστά, πρέπει να ιεραρχήσουμε τα πράγματα. Και πώς θα ιεραρχεί κανείς? Παίρνει σε κάθε δήμο τους βασικούς πόλους έλξης, τα δημόσια κτίρια, τα σχολεία, τα πάρκα, τα ΚΕΠ, τα δημαρχεία, όλα αυτά που θεωρούνται ότι προσελκύουν πεζούς ή μπορούν να προσελκύσουν πεζούς εφόσον δοθεί το κατάλληλο οδικό περιβάλλον. Και τα συνδέουμε μεταξύ τους με ένα δίκτυο οδών ήπιας κινητικότητας, το λέμε εμείς. Mm-hmm. Τι σημαίνει ήπια κινητικότητα? Μπορεί σε κάποια σημεία να είναι πεζοδρόμηση, μπορεί να είναι ποδηλατόδρομη, μπορεί να είναι φαρδιά πεζοδρόμια χωρίς τα εμπόδια που αναφέρατε προηγουμένως. Μπορεί να είναι άξονες όπου η δημόσια συγκοινωνία θα έχει μια προτεραιότητα. Και ούτω καθεξής. Αποκαθήλωση των πινακίδων. Βέβαια. Τι είναι βέβαια. Αυτό με την ταμπέλα στην Ελλάδα? Πεζοδρόμια άνευ εμποδίων. Ακόμα κι αν μερικές φορές αυτά είναι τα πολύ αγαπημένα μας δεντράκια νερατζιές, πρέπει να δούμε πώς θα διαχειριστούμε αυτό το θέμα. Αν δεν μπορούμε, ας πούμε, και δεν θέλουμε να ξυλώσουμε τη φύτευση από πεζοδρόμιο του ενός μέτρου και να την τοποθετήσουμε παραδίπλα, πρέπει τότε να κάνουμε το δρόμο ήπιας κυκλοφορίας, δηλαδή με έναν τρόπο που ο πεζός θα κινείται στο κύριο, στον κύριο διάδρομο της οδού και το αυτοκίνητο θα τον περιμένει απλά να περάσει. Αν κανείς λοιπόν φτιάξει ένα τέτοιο δίκτυο δρόμων που δεν είναι κάτι που κοστίζει, δηλαδή μπορεί να γίνει και με εφήμερες κατασκευές, με τη συμμετοχή των πολιτών σε κάθε γειτονιά, με τη συμμετοχή των σχολείων όπως κάνει η ομάδα μου αυτή τη στιγμή μια παρέμβαση στο πρώτο λύκειο Χανίων και πεζοδρομεί το δρόμο γύρω από το λύκειο με τη συμμετοχή των μαθητών και των καθηγητών και στο σχεδιασμό αλλά και στην κατασκευή του ίδιου του έργου. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μπορεί να φτιαχτεί ένα δίκτυο ήπιας κινητικότητας σε κάθε δήμο, το οποίο η περιφέρεια εκεί οφείλει να το συντονίσει ώστε να μην, δηλαδή οι διαμπερείς άξονες να συνεχίζονται κατά μήκος όλων των δήμων, να το συντονίσει και να το χρηματοδοτήσει φυσικά, να το στηρίξει, γιατί και εκεί ας πούμε έχει ρόλο η περιφέρεια.
Και έτσι να μιλάμε για μια μητροπολιτική τελικά παρέμβαση, μητροπολιτικής κλίμακας, το rethink των φτωχών εμείς το λέμε, η οποία διαχέει τα ευεργετικά της αποτελέσματα σε όλη την έκταση του αστικού ιστού, δεν ξεχωρίζει κέντρο, περιφέρεια, ακριβές, φθηνές περιοχές κτλ. Βέβαια σίγουρα στις περιοχές των χαμηλών εισοδημάτων πρέπει να γίνουν περισσότερα πράγματα, έτσι. Αλλά μιλάμε για μια μητροπολιτική παρέμβαση που μπορεί να ξεκινήσει σήμερα, που μπορεί να ξεκινήσει από τα κάτω, να συντονίζεται από τα πάνω, αλλά να ξεκινάει από τα κάτω και να δουλεύεται από τα κάτω, και να έχουμε θεαματικά αποτελέσματα μέσα σε 5 χρόνια, όπως είχε η Κωνσταντινούπολη που έκανε το ίδιο πράγμα, και οι απόψεις πλέον των χρηστών των οδών αυτών που λέμε είναι 80% θετικές και άνω. Θέλω να πω στους ακροατές, μην διαφωνούμε και στα αυτονόητα που συμφωνούμε, δεν υπάρχει κανένας λόγος γκρίνιας πρωί-πρωί. Βεβαίως, ποιος συμφωνεί ότι πρέπει να είναι τόσο ψηλά ο ΦΠΑ και τόσο ακριβά τα κράνη? Αυτό είναι βασικό θέμα. Ότι πρέπει να το δεις δηλαδή σοβαρά και δεν είναι καν. Το έχουν ως είδος πολυτελείας. Είναι ντροπή τους δηλαδή να το συζητάμε. Ή ξέρω εγώ να δεις και ζητήματα άλλο, όπως είναι η πρημοδότηση για να μπορεί ο πολίτης να αλλάζει λάστιχα κάθε χρόνο. Είναι θέμα οδικής ασφάλειας. Που πόσα χρόνια έχει αλλάξει λάστιχα, ή ακόμα και το σέρβις των αυτοκινήτων που μπαίνει σε μια ιστορία οδικής ασφάλειας. Ασφάλειας του ανθρώπου που οδηγεί, της οικογένειάς του και της αγαπημένης του ή του αγαπημένου και των ανθρώπων. Τέλος πάντων, εδώ θα σταματήσουμε σήμερα. Λέω. Έχει ανάψει το τηλεφωνικό κέντρο. Βλέπεις, εδώ γίνεται. Τα μαζεύουμε όλα αυτά. Αν σας ενδιαφέρει, εδώ μπορούμε να κάνουμε μια φορά το τόσο ή και πιο συντονισμένα. Ή τρίλεπτα ή κάτι μπορούμε να κάνουμε. Έχουμε ένα εργαλείο που λέγεται ραδιόφωνο. Μήπως βοηθήσουμε. Να το δούμε. Να το δούμε. Να βοηθήσουμε και τους ανθρώπους, να βοηθήσουμε και να πιέσουμε και τις τοπικές αυτοδιοικήσεις, δεξιές και αριστερές. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Στα ξένα, όσο κι αν θες, το εαυτό σου σκιά, δεν έχεις τίποτα άλλο για μένα. Πριν να σε γνωρίσω, πριν σε συνηθίσω, σε πήρανε μακριά μου και τώρα πώς να ζήσω. Πριν να σε γνωρίσω, πριν σε συνηθίσω, σε πήρανε μακριά μου.